Αγαπημένοι μου φίλοι, καλώς ήρθατε. Είμαι η Εφη και το Sweet Walks και σήμερα θα φτιάξουμε το πιο απολαυστικό νηστίσιμο κέικ σοκολάτας χωρίς μίξερ. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 350 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, θα προσθέσουμε 45 γραμμάρια κακάο και 2 κούπες ζάχαρη, είναι 350 γραμμάρια. Θα προσθέσουμε ένα κουταλάκι του γλυκού σόδα και θα ανακατέψουμε τα υλικά. Θα συνεχίσουμε προσθέτοντας όλα τα υγρά υλικά. Θα βάλουμε 2 κουταλιές της σούπας ξύδι, 75 ml λάδι, ένα κουταλάκι του γλυκού άρωμα βανίλιας και 2 κούπες νερό, είναι 390 ml. Θα ανακατέψουμε πολύ καλά όλα τα υλικά και το μείγμα μας είναι έτοιμο. Θα πάρουμε ένα ταψί 23 επί 33 εκατοστά, θα βάλουμε αντικολλητικό χαρτί και θα ρίξουμε το μείγμα. Αφού ισιώσουμε την επιφάνεια, θα ψήσουμε το γλυκό σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις για 35 με 40 λεπτά ανάλογα με το φούρνο. Το γλυκό μας ψήθηκε και θα το αφήσουμε να κρυώσει. Θα πάρουμε ένα δίσκο ή μία πιατέλα και θα αναποδογυρίσουμε το γλυκό μας. Και θα αφαιρέσουμε το αντικολλητικό χαρτί. Για την επικάλυψη θα χρειαστούμε 200 γραμμάρια μαύρη σοκολάτα και 350 γραμμάρια νηστίσιμη bitter κρέμα κακάο. Θα κόψουμε τη σοκολάτα σε μικρά κομμάτια και θα τη βάλουμε σε ένα μπολ. Θα προσθέσουμε πάνω στη σοκολάτα την νηστίσιμη bitter κρέμα κακάο θα σκεπάσουμε το μπολ με μεμβράνη και θα το βάλουμε στα μικροκύματα μέχρι να λιώσει η σοκολάτα περίπου 2 λεπτά. Θα αφαιρέσουμε τη μεμβράνη και θα ανακατέψουμε πολύ καλά τα υλικά να ενωθούν. Θα απλώσουμε την κρέμα επάνω στο κέικ και θα το αφήσουμε περίπου 1/4 με μισή ωρίτσα να σταθεί η κρέμα. Ύστερα είναι έτοιμο να το κόψουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Μέχρι την επόμενη φορά που θα τα πούμε, να περνάτε υπέροχα.